γενικότερα μια στάση ζωής, αντιμετώπιση πάρα πολλών θεμάτων και... Άντε Κομοτηνή, άντε πιέστε λίγο! Το να δημιουργούμε χαρακτήρες μέσω του αθλητισμού είναι ένα πάρα πολύ σημαντικό κομμάτι. Τα παιδιά πολύ μικρά πρέπει να μάθουν πώς να καθοδηγούνται, πρέπει να μάθουν τις λέξεις όπως αθλητισμός, εντολή, να συνεργάζονται με τους συμπαίκτες τους και εμείς είμαστε εδώ προκειμένου να προσπαθήσουμε να διδάξουμε στα παιδιά μας. Σήμερα είναι μια πολύ ωραία μέρα για μένα προσωπικά, αλλά πιστεύω για τα άλλα παιδιά. Τον Άζα του Μαλούπλου, τον Δημήτρη Διαμαντίδη και τον Κώστα Χαρλαμπίδη. Αγαπάμε πολύ τα παιδιά, είμαστε γονείς, οι 3 από τους 4. Και είναι μεγάλη μας χαρά και ήταν ένα όνειρο μετά από αυτό που ήρθαμε να παίξουμε μπάσκετ και να γίνουμε αθλητές και να παίξουμε. Λοιπόν, πολύ σκορ! Πάμε, άντε! Αυτό είναι το τελευταίο νικητήριο. Πολλά άλλα πράγματα που θα τους κάνουν τα... Μπράβο! Ένα χειροκρότημα και στα παιδιά από την Κομοτηνή. Λοιπόν,